Άστον το πετάω. Πιάστον εδώ. Ένα. Είναι κανείς εκεί? Αλέξη, έτσι θα πέσει. Στο τρίμα Πράσινο σε κάντε ρε μάνα. Εντάξει είσαι. Καρίτσια! Βγάζεις φωτογραφία, βγάζεις φωτογραφία. Βίντεο ρε. Και δεν την αφήνουμε. Εγώ θα τραβάω την Μαρία. Όλες μίες, παλιόλες Τι συγκεκριμένη είναι. ανομαλιά ρε. Βιάστηκα μια μέρα σπίτι. Γρηγόρια, μην τρέπετε. Βάλτε στον κόλλο. Βάλτε στον κόλλο. Κορίτσια μην φεύγετε, Αφροδίτη, έλα. Τι, το αυτοκαιριζόσουνε. Πατήσαμε. Την πάτησες. Όχι κάμερες. Παιδιά, έλεος τώρα. Θα σας βάλω στο YouTube. Αου, το θέλω αυτό το ξύλο. Και εγώ το θέλω το ξύλο. Ρε μαλάκα, είσαι κάτω. Αφήστε την ώρα να το βάλεις στο κόλλο. Θα παπαριστούμε. Σιγά μην κάνω 5 παιδιά. No, βλάκα. Μαλάκα. Ο κάμεραμαν τέλει πίπα, σκύψη. Σκάσε. Ρε ελαφρύ. Δεν θα το βάλω στο κόλλο. Και μετά έξι Και μετά σκύψη. Και μετά ήθελα να το βάλω στο Τι τραβάμε.